Είμαι στο Μιλάνο, στο Sierra Valley Designer Outlet και ήρθα στο Yves Saint Laurent. Πολύ μεγάλη συλλογή στα παπούτσια, αξεσουάρ, τσάντες και τα ενδύματα. Αγαπώ Yves Saint Laurent και όταν είδα οι τιμές που είναι μείον 40, 50, 60% κάτω, τρελάθηκα από την χαρά μου και θα σας δείξω εγώ τις τιμές για να δείτε μόνοι σας. Μου έκανε τεράστια εντύπωση η ποικιλία στα παπούτσια και στα νούμερα. Μπορείς να βρεις εδώ τα νούμερά σου πάρα πολύ εύκολα, σαν ένα κανονικό μπουτίκ. Επίσης μεγάλη ποικιλία στα προηγούμενα κολεξιόν και στα διαχρονικά κομμάτια, όπως και αυτά τα σανδάλια. Απίστευτες τιμές και διάλεξα πολλά ζευγάρια για να δοκιμάσω και να διαλέγω. Να σας δείξω και κάποια κομμάτια πώς φαίνονται και στο πόδι, φορεμένα. Και στο άλλο βίντεο θα κάνω και unboxing, οπότε θα μπορέσετε να δείτε τι ακριβώς πήρα από το Yves Saint Laurent. Θα ήθελα να σας πω ότι υπάρχει και αντρικό τμήμα εκεί, επίσης με εκπτωτικές τιμές. Είναι απίστευτο πόσο εύκολα βρήκα το νούμερό μου στα όλα τα κομμάτια. Εδώ είναι τα ψώνια μου και κάπως έτσι τελειώνουμε το shopping στο Yves Saint Laurent. Φιλά πολλά!